Καλησπέρα σας. Πόσες φορές κανείς και αν παρακολουθεί εκθέσεις που αναγκάει του Δημήτρη, νομίζω ότι δεν βαριέται, δεν κουράζεται, γιατί κάθε φορά, αν και έχει μπει σε κάποια ηλικία πλέον ο Δημήτρης, παρουσιάζει κάτι το νέο, το καινούργιο, το ανανεωμένο. Σήμερα λοιπόν μας παρουσιάζει ένα έργο του το οποίο δεν είναι τελειωμένο. Εμείς το φανταζόμαστε τελειωμένο. Γιατί ξέρουμε ότι ο Δημήτρης ο Παναγκάκης θα φτιάξει ένα φανταστικό έργο, όπως κάθε φορά, και θα μας ενθουσιάσει. Εγώ σήμερα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος και για άλλο λόγο. Γιατί ο Δημήτρης Παναγκάκης, το DNA του, η ρίζα του είναι τη Μοναντετσότικη, από τα χωριά μας, από τη Δόριζα, και αυτό μου δημιουργεί μεγαλύτερη χαρά εμένα. Ο πατέρας Δόριζα. Και το πατέρα. Το κάνει το γά και ο πατέρας. Επίσης, θέλω να πω και πολλά συγχαρητήρια στο φίλο μου τον Ντάκη τον Γκούρο, ο οποίος εδώ στη στοά αυτή, στο ναό αυτή της τέχνης, προσπαθεί ο άνθρωπος σε καιρούς δύσκολους. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο στη σημερινή εποχή να συνεχίζεις. Ντάκη, συνέχισε, πήγαινε πόντα το ρεύμα, όσο και αν σε επιβάλλει η άνεμη, στο τέλος θα είσαι κερδισμένος. Όλοι γνωρίζουμε ότι εδώ στην πόλη αυτή υπάρχει αυτός ο χώρος και είναι μια πόλη δύσκολη, μια πόλη που έχει βαρύ χειμωνιά στην τέχνη και τέτοιες αρτίδες φωτός μας δίνουν και μας ελπίδα και αισιοδοξία ότι θα γίνουν καλύτερα πράγματα εδώ. Εύχομαι λοιπόν να είστε και οι δύο υγιείς, να κάνετε πολλές ακόμα εκθέσεις γιατί το έχουμε ανάγκη, το έχει ανάγκη ο τόπος εδώ, το έχουν ανάγκη οι πολίτες της Αρκαδίας. Να είστε καλά και συγκεκριμένοι και πάλι σε αυτό.